Μέσα σε αυτά τα λευκά αγγεία κυκλοφορεί η λέμφος μέσα στο σώμα μας. Η λέμφος είναι διαυγές υγρό γιατί δεν έχει τα ερυθρά αιμοσφαίρια που χρωματίζουν κόκκινο το αίμα, αλλά έχει όλα τα υπόλοιπα συστατικά του αίματος. Το δίκτυο των λεμφοφόρων αγγείων έχει ένα πολύπλοκο σύστημα ασφαλείας που περιλαμβάνει φίλτρα και παγίδες που αποσκοπούν στην ανίχνευση και αντιμετώπιση των εισβολέων. Υπολογαγέ, γιατί δεν υπάρχουν ερυθρά αιμοσφαίρια σε αυτό το αγγείο? Επειδή αυτό το αγγείο ανήκει στο λεμφικό σύστημα. Γεια, τα λέμε αργότερα. Πού ήμουνα? Α, ναι, δεν υπάρχουν ερυθρά αιμοσφαίρια επειδή μέσα στη λέμφο δεν υπάρχει οξυγόνο. Γιατί έχει τόσα αστυνομία? Δεν μπορούμε να το διακινδυνεύσουμε, γιατί βλέπεις το λεμφικό σύστημα συνδέεται κατευθείαν με την κυκλοφορία του αίματος. Αν προχωρήσουμε περισσότερο, θα δούμε ακόμα πιο πολλή αστυνομία σε ένα από τα γάγκλια. Τα γάγκλια είναι σημεία που είναι ειδικά σχεδιασμένα να παγιδεύουν μικρόβια. Πάλι σπροξίες και αγωνιές. Τι τρόποι είναι αυτοί? Προσπαθείς να πηδήξεις την ουρά, Την πάντα! Δεν ξέρεις ότι προηγούνται τα γυναικόπαιδα και οι βιταμίνες? Αχ, αυτό δεν το έχω ακουστά. Πρέπει να περιμένεις τη σειρά σου. Αρκετά. Οι βιταμίνες να πάψουν να ενοχλούν την ειρηνική μου περιφέρεια. Μα κύριε αστυνόμε, ήθελε να με περάσει. Αυτό είναι ψέμα. Εμένα ήθελε να περάσει. Εγώ είμαι αυτός που ήρθε πρώτος. Και εμείς θα πρέπει να προηγούμαστε. Μπείτε στη γραμμή με αλφαβητική σειρά. Αμέσως, τώρα! Ποιος είναι για τον πι? Τι είναι αυτό, υπολογαγέ? Θρεπτικά συστατικά. Έρχονται κατευθείαν από το πεπτικό σύστημα. Να, ένα γάγκλιο ακριβώς μπροστά μας. Από αυτά που σας έλεγα πριν. Αριστερά ή δεξιά, κύριε υπολογαγέ? Δεν έχει σημασία. Όλοι οι δρόμοι οδηγούν στο γάγκλιο. Βλέπεις, ακόμα και τα μέλη των δυνάμεων ασφαλείας όπως εμείς πρέπει να εξετάζονται.
Σταμάτησε, θα το ξανάσκασε. Μπουλούκο, σε βλέπω. Ώστε εδώ μου κρύβεσαι. Αχα. Η ταυτότητα παρακαλώ. Για να δούμε λοιπόν. Αυτά φαίνονται εντάξει. Β17, σίγμα 8, Β7. Ωραία, όλα είναι εντάξει. Λοιπόν, Β17, σίγμα 8, Β8. Φοβάμαι ότι αυτοί οι αριθμοί δεν αντιστοιχούν στον τύπο ιστών αυτού του οργανισμού. Μάλλον πρόκειται για ένα απλό λάθος, κύριε. Όλα θα διευθετηθούν με την ανάκριση. Πάμε. Τι έγινε, ρε, πώς θα μου φέρεις έτσι? Εντάξει, τι έχουμε εδώ λοιπόν? Ένα φορτίο λιποσφαιρίων εξωματικέ. Η φόρμα αποστολής λέει εδώ πέρα φορτίο λιποσφαιρίων από το λεπτό έντερο να παραδοθεί επιγόντως στο αίμα μέσω του λεμφικού συστήματος και της φραγίτιδας φλέβας. Ηρεμήστε, λιποσφαίρια, λίγη ευγένεια επιτέλους. Δεν μπορώ να σκεφτώ καθόλου. Σταματήστε αυτές τις ανοησίες τώρα και ακούστε με. Ακούστε με. Δεν είναι να μιλάς καθόλου με δάφτα. Έχετε να δηλώσετε τίποτε? Λέω να ψάξουμε το όχημα. Μπας και έχετε κανένα λαθρεπιβάτη, κύριε. Για να δούμε. Εντάξει, όλοι έξω. Γρήγορα. Κανένα πρόβλημα. Πόρα έπρεπε να έχω σταματήσει για διάλειμμα έτσι κι αλλιώς. Άσε που αυτούς εδώ δεν θα τους χρειαστούμε. Έχουμε άφθονο λίπος στις αποθήκες. Θα σας τα αφήσω. Είπα να βγείτε όλοι έξω, αμέσως. Τι έχουμε εδώ? Και τι είδους σφαιριδίου είσαι, μου λες? Μα λιποσφαίριο φυσικά. Πώς μπορείτε να αμφιβάλλετε, κύριε αστυνόμε? Κοιτάξτε χιλιές που έχουμε. Εντάξει, αν είστε λιποσφαίρια, πού είναι οι ταυτότητές σας? Προδόθηκε, γιατί τα λιποσφαίρια δεν έχουν ταυτότητα αφού δεν είναι πραγματικά κύτταρα. Αυτός εδώ είναι σταφυλόκοκος τέλεχος 27C, πολύ επικίνδυνος. Δώστε συναγερμό στα κεντρικά αμέσως. Τώρα! Εμπρός. Εδώ σημείο ελέγχου 48. Έλα 48, τι πρόβλημα έχετε? Χρειαζόμαστε τη βοήθειά σας, υπολαγαγέ. Ανακαλύψαμε κάτι σταφυλόκοκους τελέχους 27 σίγμα. Χρειαζόμαστε ειδικά εκπαιδευμένα αντισώματα. Μήνυμα ελήφθη. Ερχόμαστε. Απελευθέρωση ειδικών αντισωμάτων για το σταφυλόκοκο 27 σίγμα τώρα. Αυτά τα μικρά πραγματάκια δεν θα μας κάνουν τίποτα. Πώς τολμά να μας αποκαλεί μικρά πραγματάκια? Θα τους δείξουμε εμείς! Ναι, θα τα κανονίσουμε! Θα κάνω κοιμάρκο. Ναι, με τα κρεμμυδάκια. Εδώ υπολογαγός Ψ. Αναφορά από τον τομέα 48. Η κατάσταση είναι υπό έλεγχο, αλλά χρειαζόμαστε επιγόντως την ομάδα απολύμανσης για να βοηθήσει τον καθαρισμό. Επαναλαμβάνω, γάγγλιο 48. Προσοχή προς όλα τα μακροφάγα. Μόλις εγκατεστάλει στο γάγγυλο 48. Η επιχείρηση καθαρισμού προχωρεί και όλα τα μακροφάγα πρέπει να παρουσιαστούν για υπηρεσία χωρίς καθυστέρηση. Χωρίς καθυστέρηση.
Ωραία μέχρι εδώ. Μπορεί να χάσαμε τη μάχη, αλλά δεν έχουν κερδίσει ακόμα τον πόλεμο. Δεν έχουμε τίποτα άλλο να κάνουμε εδώ. Ας πάμε λοιπόν για την επόμενη αποστολή μας, επιθεώρηση σπλήνας. Ενώ ο Στρόπιος το Φιλόκοκος παραμονεύει απαρατήρητο στα γάγλια του μικρού Πίτερ, ο καθηγητής Αιμοσφαίριος και τα αιμοσφαίριά του πηγαίνουν επίσης στη σπλήνα μέσα από ένα αιμοφόρο αγγείο. Όλα άστρα, τα τρώγει όλο το λίπος, η γυναίκα του θα πήγαινε πίσω. Έχεις ταξιδέψει πολύ, Ναι, έχω ταξιδέψει πολύ, φίλοι μου. Έχω δει ένα σωρό αξιοθέατα. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι έχουν δει τα μάτια μου. Έχω ακούσει τις ωραιότερες μελωδίες και ήμουν παρόν σε όλα τα θαύματα που συνέβησαν μέσα σε αυτό το σώμα. Τώρα όμως κουράστηκα. Το ταξίδι μου τελειώνει. Και το καλύτερο μέρος για να αναπαυτώ είναι η σπλήνα. Έλα μαζί μας τους πνεύμες, κύριε καθηγητά. Το μόνο που σας χρειάζεται είναι να αναπνεύσετε. Ναι, και μετά μπορούμε να ξαναεπισκεφτούμε τα μάτια. Για σκεφτείτε το, κύριε καθηγητά. Στον δρόμο θα ξαναπεράσουμε για την καρδιά. Πολύ με συγκινεί το ενδιαφέρον σας, αλλά τα ερυθρά αιμοσφαίρια δεν ζουν παραπάνω από 120 μέρες. Μα κύριε καθηγητά, εννοείται ότι θα πεθάνετε. Ας πούμε μόνο ότι θα κάνω ένα μακρύ ταξίδι. Θα ξαναειδωθούμε ποτέ? Φυσικά, παιδιά μου, δεν χρειάζεται να αναστατώνεστε. Θα ξαναγυρίσω μαζί με εκατομμύρια άλλα αιμοσφαίρια. Περιμένετε και θα δείτε. Η ζωή συνεχίζεται. Τι κάνετε, κύριε καθηγητά? Πετάω το σίδηρο που μεταφέρω. Εμείς τα ερυθρά αιμοσφαίρια έχουμε την τάση να συγκεντρώνουμε μεγάλες ποσότητες σιδήριο όταν μεγαλώνουμε. Το μέταλλο αυτό αποθηκεύεται στη σπλήνα και χρησιμοποιείται στα νέα ερυθρά αιμοσφαίρια. Θα πρέπει να σας αφήσω εδώ, παιδιά μου, ήρθα την ώρα που όφιλα να έρθω. Θα θυμώσω αν αρχίσετε τα κλάματα. Θα τα πούμε στην άλλη μεριά, αιμοσφαίριε. Αντίο προς το παρόν, χρυσή μου. Αχ, κύριε καθηγητά, τι θα κάνουμε χωρίς εσάς? Θα τα πάτε περίφημα. Και να θυμάστε, κάθε δευτερόλεπτο που περνάει γεννιούνται 2 εκατομμύρια καινούρια ερυθρά αιμοσφαίρια. Θα μου λείψει πολύ ο καθηγητής Αιμοσφαίριος. Κοίτα, καινούργια ερυθρά αιμοσφαίρια. Δεν είμαστε καλά. Αυτός κάποιον μου θυμίζει. Καταλαβαίνω τι εννοείς. Λες να γίνει και αυτός καθηγητής όταν μεγαλώσει. Τι είναι? Φαΐ. Κοίτα, μικρά λευκά αιμοσφαίρια. Μα τι κάνουν στη σπλήνα? Νόμιζα ότι προέρχονται από το μυαλό των οστών. Πολύ σωστά, αγαπητή μου. Αλλά τα λευκά αιμοσφαίρια δημιουργούνται και εδώ, στο λεμφικό σύστημα. Από αυτό άλλωστε παίρνουν και το όνομά τους. Τα λέμε και λεμφοκύτταρα. Και αυτό το όνομα είναι πραγματικά πολύ κατάλληλο γι' αυτά. Ωραία. Όλα φαίνονται υπό έλεγχο εδώ. Για να κοιτάξουμε και... στη σπλήνα... κοιτάξτε. Κοιτάξτε, ναι. Αυτό είναι το μεγαλύτερο αγγείο του ανθρώπινου σώματος. Όλο αυτό. Δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας. Είναι πραγματικά πάρα πολύ ωφέλιμο. Τα μεγαλύτερα αποθέματα θρεπτικών συστατικών του σώματος.
Κοιτάξτε, να είναι από τα λεμφακεία μπροστά μας. Βγάζει ουσία που είναι άχρηστη για το σώμα και τη βάζει έπειτα στην κυκλοφορία του αίματος. Έτοιμος να χαμηλώσω τα δίχτυα, καπετάνιε. Έλα, με μεγαλύτερη ζωντάνια, χαμηλώσέ τα. Μάλιστα, Έλα. κύριε. Εύκολο. Κράτα σταθερά. Ναι. Ωραία. Φορτώθηκε μέχρι τα σημάδια, καπετάνιε. Προς όλο ταχώς, κύριε Μέιτ. Ζήτα άδεια εισόδου στη δωρακική χώρα. Πρόκειται για φορτίο θρεπτικών συστατικών σύμφωνα με τη φορτωτική. Ανοίξτε τις πύλες. Τώρα πλέον στη θωρακική χώρα που είναι η διόρυγα του Σουέζ για το λεμφικό σύστημα. Στο τέλος της πορείας τους, ό,τι περιέχει, περνάει πίσω στην κυκλοφορία του αίματος. Λιμενική αστυνομία, τι είδους ιστός είστε? Ορίστε. Ωραία, έχετε τίποτα να δηλώσετε, κάπτεν? Όχι, εκτός από υπερβολική ποσότητα λίπους που επιβαρύνει και ο οργανισμός μου, κύριε. Εντάξει. Μπορείτε να ξεφορτώσετε το φορτίο σας στο αίμα. Πιο αργά. Πιο αργά. Πιο αργά. Κλείστε την μπουκαπόρτα! Κοιτάξτε, μπαίνει μια καινούργια λέμβος με πολλά λίπη και θρεπτικά συστατικά. Ναι, και έχει και πολλούς αστυνομικούς. Τα μέτρα εδώ ασφάλειας είναι δρακόντια. Εντάξει, παιδιά, αρκετά τεμπελιάσαμε. Τώρα που ξεχάστηκε η υπόθεση, θα χτυπήσουμε όταν και όπου δεν μας περιμένουν καθόλου. Το κλειδί της επιτυχίας είναι ο ευνηδιασμός. Κοιτάξτε πως κοιμάται, σαν μωρό. Εντάξει λοιπόν, εφενός ζυγού. Πάμε. Και να θυμάστε, ησυχία και πάλι ησυχία. Ωραία λίγο. Κοντεύουμε. Δεν έχουμε πολύ ακόμα. Πρέπει να περιμένουμε την κατάλληλη στιγμή. Και να θυμάστε, παιδιά, η δική τους αδυναμία είναι και η δική μας δύναμη. Δηλαδή, αυτό θα πει ότι η δική τους δύναμη είναι δική μας αδυναμία στρόπη. Ησυχία, νόητε. Το σημείο είναι αφύλακτο. Ας διαιρεθούμε. Ο εαυτός μου, το έλαβα εγώ. Τι κάνεις εαυτέ μου? Ησυχία. Νίκη, θάνατος. Θάνατος.
Επίγον προς κεντρικά, ο Λεμφαδένας 17 κατελήφθη από μια ισχυρή και καλά οργανωμένη δύναμη στεφλόκοκου του στελέχους 27C. Βοήθεια! Σας λέω, βοήθεια! Θα συνεχίσω τη μετάδοση όσο μπορώ. Μέχρι εδώ περίφημα. Και τώρα ακούστε με, σύντροφοι. Πριν περάσουν στην αντεπίθεση, ας εκμεταλλευτούμε την ευκαιρία να γεμίσουμε τα στομάχια μας. Στον μικροβιακό πόλεμο πάντα τρώμε εις βάρος του εχθρού. Πάντα. Δεν μπορώ να το ξυπνήσω. Τι να κάνω. Δεν μπορώ να τραβήξω πιο δυνατά τα γένια. Πώς το μας, δεν έχεις καθόλου σεβασμό για τον διευθυντή μας. Έχω, αλλά πρόκειται για επίγουσα περίπτωση. Θέτε κύριε σταφυλόκοκοι, κατέλαβαν ολόκληρο Λεμφαδένα, δεν πιστεύω στα μάτια μου. Ας δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Έλα, κύριε Διευθυντά, ξυπνήστε, τι θα κάνουμε κύριε Διευθυντά. Θεούλη μου, είμαι αναγκασμένος να το τραβήξω. Από τα γένια, πρέπει να το τραβήξω τα γένια. Α, εσύ ήσουν. Δεν σου τα τράβηξα εγώ, αφεντικό, δεν σου τα τράβηξα εγώ, δεν έχω καμία σχέση. Ναι, αλλά αρχή ιδέα ήταν δική του αφεντικό, γιατί βλέπεις πρόκειται για κάτι πάρα πολύ επίγον. Η κατάσταση είναι πολύ σοβαρή. Ναι, ο Λεμφαδένας του έχει πριστεί. Μάλλον μολύνθηκε από κάπου. Αδιαθέτησε καθόλου πρόσφατα. Μια γρυπούλα μόνο, αλλά του πέρασε. Η γρίπη μάλλον του κατέστηλε κάπως το ανοσοποιητικό του σύστημα. Κανένα πρόβλημα δυσπεψίας ή πονόκυλου. Δεν μου είπε τίποτα, γιατρέ. Μάλιστα, τίποτα κοψίματα, γρατζουνιές. Από ό,τι ξέρω, όχι, Πίτερ. Πίτερ, μήπως χτύπησες πουθενά τώρα τελευταία? Δεν νομίζω. Για μια στιγμή, με γρατζούνισε η γάτα. Στο χέρι, κοίτα. Δεν φαίνεται τίποτα σοβαρό. Όχι, αλλά το αμυντικό του σύστημα ήταν πιο αδύναμο λόγω της γρίπης. Και αν τα νύχια της γάτας ήταν βρώμικα, τότε ακόμα και αυτή η αμυχή μπορεί να του προκαλέσει ολόκληρη μόλυνση. Κανένα ίχνος βελτίωσης ακόμα. Μάλιστα, ο πυρετός ανεβαίνει. Αυτό που σου χρειάζεται, Πίτερ, είναι ένα αντιβιωτικό. Άσχημα φαίνεται, αφεντικό, Λέγα ότι η κατάστασή του είναι σοβαρή. Δεν παράγουμε αρκετά αντισώματα για να νικήσουμε τα μικρόβια, αλλά το πιο αποτελεσματικό όπλο μας είναι η συνδυασμένη δράση όλων των αμυντικών δυνάμεων του οργανισμού. Σαν τους τρεις σωματοφύλακες, αφεντικό. Ένας για όλους και όλοι για έναν. Νομίζω ότι αυτή η φράση είναι σοφή και στην περίπτωσή μας ισχύει το όλοι για έναν κακόμοιρο πρισμένο αδένα. Όλα τα αεροπλάνα να επιτεθούν στον εχθρό μαζί με τις εφεδρείες. Όλα τα αεροπλάνα να επιτεθούν στον εχθρό. Στη μάχη με όλα τα μέσα, συμπεριλαμβανομένου και των μακροφάγων. Προς όλα τα μακροφάγα. Παρουσιαστείτε αμέσως στο μέτωπο. Αυτός ο αδένας έχει βουλώσει από άχρηστα υλικά και πρέπει να καθαριστεί αμέσως. Προς τις μονάδες λεμφοκυτάρων. Ετοιμαστείτε για κυττερική διαίρεση. Εμπρός! Αυτοκράτορά μου, οι γραμμές μας αντίθανται, αλλά δεν είναι για πολύ. Ξέχνα τα σχέδιά σου για αυτοκρατορία, Στρόπι. Όταν καλέσω εξωτερική βοήθεια θα σου κάνω τη ζωή βατερλό. Ναι. Γιατί θα καλέσω πολύ ισχυρούς συμμάχους. Τον Λουί Παστέρ και τον Αλεξάνδρε Φλέμινγκ. Αυτό το αντιβιωτικό θα ενισχύσει κατά πολύ τους φυσικούς του αμυντικούς μηχανισμούς. Η κατάσταση του Πίτερ θα πρέπει να βελτιωθεί ακαριέα από εδώ και πέρα. Μην ανησυχείτε λοιπόν. Αυτοκράτορά μου, αλίμονο, τα νέα είναι κακά. Πόσο κακά δηλαδή, για εξηγήσου. Χρησιμοποιούν αντιβιωτικά, Όπως
κάναμε πια το πρίξιμο να βγω να παίξω. Θα δούμε.